Φανταστική θεραπεία μέσοθεραπείας, διείσδυση συστατικών στο μέσο δέρμα, αντιγύρανση, φωτεινότητα, χωρίς όμως βελόνες. Για ένα όμως ωραίο αποτέλεσμα φωτεινό και ανώδυνο, έχουμε στο χώρο μας το μέσο Jet Gun. Αυτή είναι η κεφαλή, όπως είπαμε, χωρίς βελόνες, που κάνει και θερμοαπόξυση. Ατομική για τον κάθε πελάτη. Και πώς διεισδύουμε τα συστατικά? Μέσω της ηλεκτροπόρωσης. Δημιουργούμε δηλαδή κανάλια στο δέρμα και διεισδύουμε ωραία τα συστατικά. Οπότε λοιπόν έχουμε μία φανταστική συσκευή μεσοθεραπείας, πολύ ευχάριστη για τον πελάτη, χωρίς καμία αίσθηση πόνου και τραυματισμού. Για λάμψη, σύσφυξη, ρητίδες και πανάδες.